Σας λέω και ονόματα. Ο κύριος Βαρεμένος και η κυρία Χριστοδουλοπούλου. Ρωτήστε τους. Θέλετε να πούμε στην ουσία του πράγματος. Είναι σαν να μου λέτε ότι οι σύντροφοί σας δεν ήλεξαν την ουσία τότε. Αυτό μου λέτε. Η κυρία που λέτε απολογείται γιατί διόρισε την κόρη της. Τι ακριβώς μου λέτε? Αυτό έγινε την κόρη της. Και γι' αυτό δεν έβαλε την επόμενη φορά υποψήφια. Υπάρχουν σκιές. Τι μπλέκετε, εγώ σας λέω για την Επιτροπή Υποθεμές. Όχι, μισό λεπτό. Λέει ο κύριος Οικονόμου, κύριε Οικονόμου, καταλαβαίνω σωστά ότι λέτε ότι υπάρχουν σκιές στους ελέγχους που έγιναν τότε από την κυβερνητική πλειοψηφία και τα πρόσωπα που εκπροσωπούσαν την κοινοβουλευτική ομάδα, την κοινοβουλευτική πλειοψηφία στη συγκεκριμένη επιτροπή. Αυτό νομίζω είπατε. Και σας το λέω με σαφήνεια, γιατί υπήρξαν κάποιες, ας το πω εντός εισαγωγικών, συναλλαγές. Δηλαδή λέτε ότι ο κύριος Βαρεμένος και η κυρία Χριστοδουλοπούλου τα έπιασαν για να βγάλουν Ελλάδα. Συναλλαγές δεν είναι μόνο τα πιάσαν. Σας λέω επί προχείρω. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Οικονομία? Δηλαδή φτάνω στο σημείο να υπερασπίζομαι εγώ τον Βαρεμένο. Και πλειάδα άλλων βουλευτών που συμμετείχαν στις επιτροπές και πιθανολογώ, εικάζω,